Με το Στέλιο Μανολά να σηματοδοτεί την προσωρινή λύση της ΑΕΚ μετά την αποχώρηση Δέλα από τη θέση του προπονητή, η ΑΕΚ με το επιβλητικό 5-1 επί του Ηρακλή έκανε το 4-4 στην έδρα της. Με σκόρερ του πρώτου τέρματος τον Βάργα στο 31ο λεπτό, οι παίκτες του δικεφάλου πέτυχαν το 2-0 μέσα σε ένα τετράλεπτο, καθώς στο 35 ο Αραβίδης, υποδεχόμενος την πάσα του Μάνταλου, σούταρε επιτυχώς. Με τον Ηρακλή να αδυνατεί να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις του αγώνα, η ΑΕΚ έφτασε στο 3-0 με το δεύτερο γκολ του Βάργα στο 60ο λεπτό. Σε μία από τις ελάχιστες καλές στιγμές του στην αναμέτρηση, ο Γυραιός μείωσε στο 64 με τον Βέλιο, ο οποίος σκόραρε για τέταρτο παιχνίδι στη σειρά. Ωστόσο, 3 λεπτά αργότερα, το σούτ του Μπαρμπόσα με την αλλαγή πορείας της μπάλας από την πρόσκρουση στον Στάμου έδωσε το 4-1 στην ΑΕΚ, η οποία έφτασε κοντά στον γκολ και στο 75, με την μπάλα να καταλήγει στο δοκάρι σε σούτ του Μάνταλου. Τελικά το 5-1 σημειώθηκε στο 89, όταν το σούτ του Γιόχανσον και την ασταθή επέμβαση του Περνής ακολούθησε το πλασέ του Μπορανότε στα δίχτυα.